Γεια σας! Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Είχαμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε. Απήχα λίγο για διάφορους λόγους. Ελπίζω πάντως να είστε όλοι καλά. Και πιστεύω και εγώ να είμαι πιο συνεπής εδώ στο YouTube, να βάζω πιο συχνά βίντεο. Νομίζω ότι τώρα έχω λίγο περισσότερο χρόνο, μια και είναι ο καιρός καλύτερος, άνοιξη, καλοκαίρι. Καταλαβαίνετε, είναι αλλιώς τα πράγματα. Δεν ξέρω αν σας έχω δείξει αυτή τη νέα σάλτσα που έχει φέρει ο Σκλαβενίτης. Βέβαια, αυτή τη συγκεκριμένη τώρα που βλέπετε, επειδή είναι σε γυάλινο βαζάκι, την έχω πάρει από το Θανόπουλο. Είναι η σάλτσα Μούτι, είναι ιταλική, πάρα πολύ καλή, πασάτα. Και παρατήρησα, μάλλον βρήκα εντελώς τυχαία ότι την έχει φέρει και ο Σκλαβενίτης. Παιδιά, να πάτε να την πάρετε. Αυτή, επειδή είναι σε γυάλινο βαζάκι, ήταν λίγο πιο ακριβούτσικη, έκανε περίπου 1,80 νομίζω. Ή 2 ευρώ, δεν θυμάμαι. Στο Θανόπουλο. Ο Σκλαβενίτης την έχει φέρει την ίδια σε χάρτινο βαζάκι, ποκαλάκι, πώς το λέμε αυτό, ξέρετε τώρα. Να την πάρετε από εκεί, είναι πάρα πολύ καλή, πιστέψτε με, δεν υπάρχει, είναι η καλύτερη σάλτσα της Ιταλίας για μένα. Έχουν ωραία πομοντόρια στην Ιταλία, γι' αυτό και οι πίτσες τους και τα φαγητά τους είναι πολύ πιο νόστιμα από τα δικά μας σε σχέση με την ντομάτα, με τη σάλτσα. Έχουν πολύ ωραία ντοματάκια. Κρεμμυδάκι δεν έβαλα, ξέρω. Έβαλα λίγο πράσο και πράσινο κρεμμυδάκι φρέσκο. Νομίζω ότι έτσι γίνονται και πιο ελαφριά. Αυτή τη φορά δεν έβαλα κανένα μέσα και όπως το έκανα τις προηγούμενες φορές. Τον έχω σβήσει με λίγο κρασί λευκό ή κόκκινο αν έχετε. Και τίποτε άλλο. Αλάτι, πιπεράκι, το κρασάκι που σας είπα. Και είναι πολύ νόστιμο. Έχει άλλη γεύση σχέση με την κανέλα που έβαζα. Εντάξει, μία φορά το κάνω έτσι, τη μία αλλιώς. Μας αρέσουν και οι δύο τρόποι. Θα φτιάξω και ένα καφεδάκι τώρα. Είμαι ακόμα με τις μπιζάμες όπως βλέπετε στο βίντεο. Και θα ήθελα να σας δείξω και κάποια πραγματάκια που πήρα. Μποξεράκια για το παιδί. Είναι 100% βαμβάκι. Πάλκο. Τα πήρα από την Αγίου Μάρκου κάτω στο κέντρο. Πήρα 4, 12,90 σε προσφορά. Παίρνω τέτοιου είδους μποξεράκια για το παιδί γιατί έχει ελαφρύ λάστιχο, δεν το στενεύουν και είναι πολύ καλύτερο, πιο υγιεινό για το παιδί, για τη μεσή του, για το δέρμα του, ξέρετε τώρα, να του είναι άνετα, να μην αισθάνεται ότι φοράει ας πούμε βρακάκι. Και παίρνουμε αυτού του είδους τα μποξεράκια. Πολύ ωραία επίσης παρόμοια έχει και ο Σκλαβενίτης που παίρνω και από εκεί. Και πήρα και ένα δικό μου μπιζαμάκι τώρα καλοκαιρινό. Το πήρα 14,80 πάλι από την Αγίου Μάρκου εκεί αριστερά σε ένα κατάστημα. Κατρατζάς νομίζω λεγόταν, ή Καρατζάς ή Κατρατζάς. 100% βαβακερό. Εντάξει, ελληνική κατασκευή βλέπω. Αλίνα λέει, το όνομα Αλίνα δεν είναι και ελληνικό, αλλά εντάξει δεν με πειράζει, είναι 100% βαβάκι πάντως. Το έπλυνα, μια και τώρα κάνω ηχογράφηση και το είδα ότι είναι πάρα πολύ καλό, ούτε ήπια ούτε τίποτα. Πολύ καλή ποιότητα. Γράφει Be Happy, το πήρα σάπιο μήλο και έχει και ένα βερμουδάκι κάτω έως το γόνατο. Δεν το πήρα πιο κοντό, είχε και πιο κοντά. Αλλά επειδή βγαίνω στο μπαλκόνι και κάνω και δουλειές στο σπίτι, θέλω να χτυπήσει και το κουδούνι, να βγω στην πόρτα, να είναι κάτι μέχρι το γόνατο, να το φοράω. Και επειδή είδα ότι είναι και πολύ καλό, μπορεί να περάσω πάλι, αν είναι από εκεί ο δρόμος μου τέλος πάντων, να πάρω άλλο ένα, να το έχω. Είχε και άλλα χρωματάκια. Ήταν οι πρώτες αγορές τώρα έτσι για την άνοιξη και το καλοκαίρι, να έχουμε 1-2 μπιζαμάκια ο καθένας. Πάντα έχει ο καθένας 2 μπιζαμάκια και το παιδί και εγώ, για να μπορώ να τα πλένω, να τα φοράμε. Φοράω και κάτι παλιά shorts, μακό, με άλλες μπλούζες επάνω άσχετες, δεν με πειράζει. Απλά να έχω 1-2 έτσι λίγο πιο καλά, μήπως συμβεί και κάτι, χτύπα ξύλο, να πάμε σε κανένα νοσοκομείο. Όπως βλέπετε τα έπλυνα, δεν μπήκαν στο πλήσιμο όπως σας είπα, το ίδιο και τα εσωρουχάκια του παιδιού, ήταν μια χαρά.
Ούτε ξεχύλωσαν, γιατί φοβόμουν μήπως ξεχυλώνουν. Γιατί λέω για να τα έχει σε προσφορά τα 4, 12, 90, λέω μήπως είναι, ξέρετε τώρα, πως έχουν κάποιο ελάττωμα. Απλά δεν είχε ωραία χρώματα, είχε φυστική και θαλασσή. Εντάξει, εμάς δεν μας νοιάζει. Ίσα ίσα παιδάκι είναι να φοράει χρωματιστά. Τώρα που ανοίγει ο καιρός, μου αρέσει πάρα πολύ γιατί δεν αναγκάζομαι να βάζω στεγνοτήριο. Το στεγνοτήριο το έχω πάρει μόνο για τους 5-6 μήνες του χειμώνα. Τους υπόλοιπους 6, όπως βλέπετε, τα πλώνω, κάνω μπουγάδα έξω. Γιατί σε 2-3 ώρες το πολύ τα ρούχα έχουν στεγνώσει. Όποτε θέλω και έχω προγραμματίσει να κάνω βίντεο, στην γειτονιά θα έχει εργασίες. Μας στο Ράτσα, χτίζουν πολυκατοικίες. Ελπίζω να μ' ακούτε. Μόνο Κυριακή πρωί πρέπει να βγάζω βίντεο. Πριν που το τσέκαρα, πρέπει να βγήκα και με μισό κεφάλι. Δεν πειράζει, Καφέ εσπρέσο πίνω και ψωμάκι προζυμένο με μπεσέλ. Προληπτικά, έτσι, δεν έχω χολυστερίνη, για την ώρα δηλαδή. Έχω ελάχιστη. 210. Ελάχιστη δεν είναι, αλλά κάτω από 200 μου φαίνεται τρελό να έχει κάποιος. Κάτι δεν πάει καλά. Μην ακούτε τι λένε. Μην το φτάσουμε και 130. Πιστεύω ότι μέχρι 200 είναι καλά να είναι κάποιος. 220 εκεί. Και έχω βάλει και μέλι. Μ' αρέσει πολύ το προσμένιο ψωμί. Καλοκαίριασε τώρα. Θα βγάλουμε τα μπράτσα έξω. Κοιλιές και όλα. Φορούμε με μάσκες. Η αλήθεια είναι ότι ο αδύνατος άνθρωπος μπορεί να φορέσει ό,τι θέλει. Δεν σκέφτεται πού θα πάει να ψωνίσει ή αν θα βρει, ή αν θα έχει άγχος, αν θα του κάνει κάτι. Μπαίνει παντού. Και ψωνίζει και πιο οικονομικά, έτσι, γιατί στην αγορά τα περισσότερα καταστήματα πουλάνε μικρά μεγέθη. Υπάρχουν πολύ οικονομικά καταστήματα, οπότε πας εκεί, μπαίνεις, σου κάνουν τα πάντα. 5 ευρώ, παντελόνι 10. Εγώ τώρα αυτά που βολεύομαι είναι τα ρούχα του Σελεστίνου. Ας πούμε παίρνεις παντελόνι με 16 ευρώ, 15, έχει και με 10 κάποια. Μέχρι 20 ευρώ δηλαδή παίρνεις πολύ ωραίο παντελόνι, καλό και είναι και ελαστικό. Δηλαδή εγώ θα τις βολεύσκα πάρα πολύ τα τζίνι. Οι μπλούζες δεν είναι τόσο καλές πάντα. Δεν τις προτιμάω, μόνο τα αμακώ. Αλλά για κάτω έχει πολύ ωραία. Οικονομικά. Και για παφουλές. Παλιά ψώνιζα και τίποτα τόσο χλαβενίτη, γιατί έχει έτσι καλά μεγέθη.
Αλλά έχουν ακριβή νύχια εκεί μέσα. Εντάξει, γενικά τελευταία ρούχα βρίσκεις πολύ οικονομικά παντού. Πας και στη Λαϊκή, πας και σε σούπερ μάρκετ και αυτά βρίσκεις. Το παπούτσι όμως πιστεύω πρέπει να είναι καλό. Εγώ είχα φορέσει πέρσι το χειμώνα, τα πέταξα, δεν τα έχω να σας τα δείξω. Κάτι μποτάκια μέχρι τον αστράγαλο χαμηλά, με λίγες όλα, πλατφόρμα, όχι πολύ μεγάλη, ψηλή. Τα φόρασα και είχαν στενήσει όλο από κάτω και έχω πάθει τώρα, μου έχει δημιουργήσει πελματιαία από νευροσίτιδα και κάνω θεραπείες, φυσιοθεραπείες, στο δεξί κυρίως. Και πραγματικά από τότε που φόρεσα εκείνα τα παπούτσια, άρχιζε και με πίεζε το πόδι κάτω. Δεν είχα φανταστεί όμως ότι θα μου προκαλούσε τόσο μεγάλο θέμα. Μου είπε ο ορθοπαιδικός να φοράω φαρδιά παπούτσια, όχι στενά και ποτέ ίσια, κάτω ισόπατα. Εντάξει, τα ισόπατα τα βάλεις μου λέει για 5 λεπτά, από τα χτες να πάρεις το πρωί στο σχολείο, άντε σε μία βόλτα, όχι όμως κάθε μέρα από το πρωί στο βράδυ, όχι. Μου είπε να πάρω λίγο, να έχουν λιγάκι ύψος. Και μου είπε να πάρω παπούτσια που να απορροφούν τους κραδασμούς. Πάντα έπατα καλά παπούτσια, αλλά πέρσι δεν ξέρω, έχουν βγάλει έχει μια εταιρεία στα Noavoa, Noivoi, δεν ξέρω πώς το λένε τέλος πάντων, την Air Anesis. Και ήταν από αυτή την εταιρεία και τα πήρα και ήταν πολύ έτσι ωραία στην αρχή. Μετά παρατηρούσα ότι σαν να κούτσενα, δηλαδή το πέλμα μου δεν χώραγε να πατήσει πάνω σε όλη τη σόλα. Η σόλα είναι πάρα πολύ στενή, άμα σας την έδινα θα καταλαβαίνετε. Και νομίζω από αυτό δημιουργήθηκε. Κάνουν περικοπές, δεν σου βάζουν όλο το πέλμα από κάτω. Θα πάρω κάτι καλύτερο τώρα. Τα παπούτσια πάντα μου αρέσανε, ήθελα να... Στα παπούτσια δηλαδή δίνω μέχρι και 100 ευρώ, δεν με απασχολεί, θα τα δώσω αν είναι ανέκαθεν δηλαδή. Για τα ρούχα δεν με νοιάζει καθόλου, γιατί είναι αλλιώς τα ρούχα που βάζεις πάνω σου και αλλιώς το παπούτσι. Το παπούτσι πρέπει να είναι πάρα πολύ καλό για να το φορέσω. Δηλαδή να είναι δεμάτινο μέσα έξω. Θα πάρω και το φτηνό, αλλά το φτηνό δεν θα είναι για όλη τη μέρα, θα είναι να πάω σε ένα γάμο π.χ. και να μην βρίσκω, να πάρω κάτι οικονομικό. Να μην με νιάξει δηλαδή αν θα το ξαναφορέσω ή όχι. Αλλά το καθημερινό παπούτσι πρέπει να είναι καλό για μένα. Δεν αντέχω άλλο το θόρυβο. Πάω μέσα τώρα. Θα κάνω βίντεο. Δεν μπορώ άλλο εδώ έξω. Και πρωτού πάω μέσα, πήρα κάτι σκουλαρικά και ήθελα να σας τα δείξω. Από τα παρφουά. Έχει στην Ερμού. Αυτά τα είχα πάρει εδώ και πολύ καιρό. Δεν ξέρω, μου κάνανε εντύπωση καρδόλες μπλε. Τα πήρα από τους αμπελοκήπους. Αλεξάνδρας και δεξιά, πάνω πίντε και Φυσίας. Είναι η Ένωση Κωνσταντινοπολιτών Ελλάδος. Τα Χριστούγεννα. Και είχε μπαζάρ χριστουγεννιάτικο και τα πήρα. Πολύ ωραίες, μου αρέσαν. 7,90. Δεν ξέρω. Πρέπει να είναι πολύ ωραία έτσι για καθημερινά καλοκαιριού. Καθημερινότητα καλοκαιριού. Τι για καλά. Εγώ αυτό θα τα βάζα και για νύφη. Πολύ ωραία. Με ένα έτσι ωραίο νυφικό, όχι νυφικό, φουσκωτό. Πολύ έτσι, άλλο στυλ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Και με κοστούμι μαύρο πάνω αυτά. Γενικά με κοστούμι, μ' αρέσουν αυτά τα σκουλάρια. Όποιος φοράει κοστούμι, όποια. Και εγώ φοράω, αλλά όχι κάθε μέρα. Τι να φορέσω. Κοστούμι κάθε μέρα, λίγο δύσκολο. Γενικά είμαι λάτρης των σκουλαρικιών. Πάμε μέσα τώρα. Όπως θα έχετε καταλάβει, σήμερα το βίντεο είναι τουρλού, λίγο απ' όλα. Ήθελα να σας δείξω μια κρεμούλα που είχα πάει στις Σέρρες και πήρα από το φαρμακείο Υψηλάντη. Πάρα πολύ καλή. 10 ευρώ, τη φτιάχνει η φαρμακοποιός.
Δεν ξέρω τι συστατικά έχει και γλυκερίνη μέσα. Μου έκανε πάρα πολύ καλό στο δέρμα. Δεν ξέρω, τη βολεύτηκα πάρα πολύ. Έχω αγοράσει και ακριβότερες, αλλά τις βαριόμουν, δεν με κάλυπταν. Θρεπτική κρέμα λέει συσφυκτική. Για όλους τους τύπους. Φόρμουλα. Έτσι γράφει απ' έξω, φόρμουλα. Να βλέπα και τι έχει. Δεν βλέπω, δεν έχω τώρα το φακό εδώ μαζί μου, να σας πω τα στατικά. Πολύ καλή. Και σκέφτομαι αυτές τις μέρες να κάνω καμιά μια σκούλα. Έχω λίγο παραπάνω χρόνο τώρα. Τη Kiko. Την έχω εδώ μέσα μπορεί και 5-6 μήνες και δεν την έχω κάνει ακόμα. Nourishing Face Mask, θρεπτική κρέμα. Η Kiko έχει πολύ ωραίες μάσκες. Και με μέλι. Την κάνω μετά. Γενικά είμαι της αναβολής. Βαριέμαι γενικώς. Ήθελα να σας πω, ήθελα να σας ρωτήσω βασικά. Σκέφτομαι το καλοκαίρι έντονο τώρα αυτές τις μέρες. Τι θα κάνω, πού θα πάω, πώς θα ήθελα να είναι οι διακοπές μου. Δεν ξέρω, εσείς τι σκέφτεσαι, θα πάτε πουθενά? Αυτό που σκέφτομαι μόνο είναι ότι θα ήθελα να το ζήσω έντονα φέτος. Το έχω ανάγκη. Δεν ξέρω, να χαθώ στις θάλασσες, στα βότσαλα. Να με πνίξει το νερό, να βάλω το κεφάλι μέσα. Το κεφάλι μου δηλαδή, να το έχω όλο μέσα στο νερό αν γίνεται. Αυτό με ανανεώνει. Δεν ξέρω, σκέφτομαι να κάνω και κάποιο μακρινό ταξίδι ίσως. Είδομεν. Και να σας δείξω και αυτό το αρωματάκι, την κολονίτσα, την έχω τελειώσει. Δεν υπάρχει καλύτερο αρωματάκι. 14 ευρώ από το φαρμακείο. Είναι Roger Gallet, αν το διαβάζω σωστά. Και ήταν άρωμα νερόλι, είναι πώς τα λέμε, τα νούφαρα. Το έχω τελειώσει και θα ξαναπάρω το ίδιο. Δηλαδή στις άμεσες αγορές μου είναι αυτό το αρωματάκι πάλι. Και όταν ξαναπάω σε ένας, να πάω άλλη μια τέτοια κρεμούλα, να έχω και για το Σεπτέμβρη και μετά. Και τώρα αυτή εντάξει, θα είναι για 2 μήνες ακόμα. Δεν μου έχει τελειώσει. Είχα πάει και λαϊκή, πήρα λίγο άνηθο να έχω, γιάρρακα και οτιδήποτε άλλο. Και ωραίες ντοματούλες για τα γεμιστά μου. Μου σχομυρίζουνε, ελπίζω να είναι καλές. Και μία τσαντούλα πιπεριές. Παίρνω πάντα αυτές, μου φαίνονται πιο ελαφριές και για το στομάχι και πιο νόστιμες. Γενικώς προτιμάμε την πιπεριά σε σχέση με την ντομάτα. Τον άνηθο τον κόβω με το ψαλιδάκι. Όλα αυτά τα λαχανικά, τα μυρωδικά που βάζω στο φαγητό, είναι πιο εύκολο. Προσπαθώ να μην ξεμένω και να έχω πάντα από αυτά. Γιατί αν ξεμείνεις από άνηθο, μαϊντανό, για τα φασολάκια ας πούμε, για τα γεμιστά, πρέπει να βγεις έξω. Και όλη την ώρα στο σούπερ μάρκετ είναι λίγο κουραστικό. Εγώ δηλαδή το βαριέμαι. Και βγαίνει πολύ ωραίος. Τα βάζω σε σακουλάκι, πολυμπάνκ, στην κατάψυξη. Έχω και έναν προηγούμενο, θα τον καταναλώσω εκείνον πρώτα και μετά θα ξεκινήσω από αυτόν. Αν και στο μπαλκόνι έξω έχω και δυόσμο
Τι άλλο έχω. Κρεμμυδάκια φρέσκα. Φέτος βολεύτηκα πάρα πολύ με αυτή την κατάσταση που τα είχα φυτέψει. Σώθηκα. Γιατί πολλές φορές δεν είχα ξερό κρεμμύδι και έβαζα πράσινα κρεμμυδάκια στο φαγητό. Έχω θυμάρι, έχω λεμονοθύμαρο, δυόσμο όπως σας είπα. Ρίγανη φρέσκια. Αυτός που είναι δύσκολος να φυτευτεί και να συντηρηθεί έτσι είναι ο μαϊντανός. Δεν τα έχω καταφέρει. Καλά, το σέλινο πολύ δύσκολο. Τουλάχιστον αν έχω τα υπόλοιπα είμαι ok. Δηλαδή, για να θέλω να φτιάξω αρακά, ας πούμε, αν δεν έχω άνηθο, νομίζω ότι ο αρακάς δεν τρώγεται. Θέλει άνηθο. Τα φασολάκια χωρίς μαϊντανό δεν με ενοχλούν, αλλά ο αρακάς θέλει τον άνηθό του. Μια χαρά. Μοσχομυρίζει. Συνήθως τη μέρα που παίρνω τα μυρωδικά, τα φτιάχνω αμέσως, τα βάζω κατάψυξη γιατί μετά βαριέμαι. Δηλαδή αυτό τώρα αν δεν το έκανα, θα το βλέπατε μια εβδομάδα μέσα στο ποτήρι με το νερό. Οπότε τα κάνω αμέσως εκείνη τη μέρα για να μην τα χαλάω και τα πετάω. Γιατί μετά μας κάνει η βαρεμάρα και τα πετάμε. Έτοιμος. Πετάω τα ξερά. Τα γαριφαλάκια. Τα κρεμμυδάκια μου. Θέλω λίγο καθάρισμα. Αυτή είναι η ρίγανη που σας είπα. Φρέσκια. Και το ντοματάκι μας που έχει βγάλει λουλουδάκι. Και το δώσαμε στο σχολείο του Δημοσθένη. Να το φυτέψουμε. Και μια πιπερίτσα έχω. Φάγαμε 4 φράουλες από εδώ. Και έχει βγάλει κι άλλο τώρα. Φραουλάκι. Το λεμονοθύμαρο. Δυόσμος. Πολύ απαραίτητος ο δυόσμος. Και θα βάλω κι άλλο μποστάνι. Πιο μεγάλο τώρα. Θα το δείτε τις επόμενες μέρες. Ή αεροπλάνο θα περνάει, ή ελικόπτερο, ή είμαστε οράντζα. Απλά για το βίντεο που έκανα έξω στο μπαλκόνι, επειδή το είδα τώρα, αφού το τράβηξα το βίντεο, αφού το έφτιαξα, είδα ότι μπορεί να μην ακούγουμε καλά. Θα το δυναμώσω, ελπίζω να με ακούσετε, αλλά εντάξει, ελπίζω να με συγχωρέσετε. Δεν μπορώ να ξανακάτσω έξω να ξανατραβήξω το βίντεο και να φάω το πρωινό, καταλάβατε. Οπότε λίγο υπομονή. Θέλει και αυτό το λουλουδάκι το νεράκι του. Το είχα ξεχάσει. Το είχαν δώσει στο Δημοσθένη στο σχολείο, στην αρχή της χρονιάς και μου είχε αντέξει. Τώρα σκέφτομαι να το μεταφυτεύσω. Πρέπει να λέγεται κερασούλα. Κρασούλα, κερασούλα, κάπως έτσι. Το εδώ. Είναι παχύφυτο.
Του είχαν δώσει και κάτι φασολάκια να φυτέψει, ρεβίθι, κάτι τέτοιο. Μπορεί να τα φυτέψω, να δω. Πρέπει να καθαρίσω και τα τζάμια τώρα, έχει ρίξει πολύ λάσπη. Αλλά είπα να φτιάξει καλά ο καιρός και μετά να τα πιάσω. Γιατί μετά ξαναβρωμίζουν. Εδώ στο άλλο δωματιάκι έχω φέρει το χαλί. Δεν το έστρωσα φέτος. Ευτυχώς, για καλή μου τύχη, δεν έκανε και πολύ κρύο. Και το έχω από πέρυσι, θα το πάω στην αποθήκη φέτος. Είναι καθαρό, το είχα δώσει έξω, το κατεβάσω κάτω. Και ετοιμάζω τώρα λίγα τα χειμερινά να τα μαζέψω. Τι κάνω, τα βάζω εδώ στίβες. Αυτά είναι τα δικά μου τώρα, τα χειμερινά, τα έχω πλύνει. Και μετά θα φέρω τις σακούλες μου για την αποθήκευση. Να τα βάλω μέσα του Δημοσθένη, κάποια χειμερινά, του συζύγου, να τα τακτοποιήσω λίγο και εδώ μέσα να φύγουνε. Λίγα βέβαια. Κάθε μέρα κάνω από κάτι. Δεν μπορώ να τα κάνω όλα μαζί. Εδώ έχω αποθηκεύσει τις πρώτες κουβερτούλες, τα φλις και ένα ελαφρύ παπλωματάκι που το χρησιμοποιούσαμε. Εδώ, του παιδιού. Εδώ έχω μία μοβ φλισάκι έτσι κουβερτούλα που είναι έτοιμη. Οπότε δεν έχω πολλά να αποθηκεύσω από κουβέρτες και παπλώματα. Το παπλωματάκι μόνο του παιδιού έχω να φρεσκάρω και το βάλω εδώ στη θέση τους, στις σακουλίτσες μου. Και έχω και αυτό το πάπλωμα, το οποίο βέβαια το έχω πάρα πολλά χρόνια, 14 χρόνια, 13. Είναι από Αυστραλιανό μαλλί προβάτου. Πάρα πολύ καλό, δηλαδή με έχει σώσει, μου το έχει κάνει δώρο η μαμά μου πριν πολλά χρόνια. Απλά το κακό είναι ότι θέλει, εδώ μου έχει φθαρεί και λίγο, φοβάμαι μην μου χαλάσει κιόλας, θα δω τι θα κάνω. Είναι πάρα πολύ καλό, δεν βρίσκει τέτοια πλέον. Κατασκευή Αυστραλία. Και απλά το κακό έχει ότι θέλει στεγνό καθάρισμα. Βέβαια φέτος το χρησιμοποίησαμε πολύ λίγες φορές. Δεν έκανε τόσο κρύο. Το είχα δηλαδή πάνω από τα ριχτάρια μου αυτά και τα σεντόνια μου. Οπότε είναι καθαρό. Βέβαια μπορώ να του ρίξω και ένα φρασκαρισματάκι. Θα δω, δεν ξέρω. Ήθελα να σας δείξω και κάποια πέντυλα που αγόρασα φέτος. Τα έχω ξαναγοράσει τα ίδια 10 χρόνια πριν και στη δεκαετία μου χάλασαν. Δηλαδή μου κόπηκε το λουράκι. Πρόκειται περί ενός ιδιαίτερου και πολύ σκληρού στη χρήση παπουτσιού, που πραγματικά αξίζει τα λεφτά του και τα αποσβαίνει στο έπακρον. Είναι αυτά εδώ τα τέβα, τα πέδιλα. Τα είχα αγοράσει μαύρα με λίγο μοβ. Είχα κάνει και βίντεο, αν θυμάμαι καλά, ή short, ίσως πριν κάποια χρόνια, 3-4 χρόνια στο YouTube, θα το βρείτε. Παιδιά, είναι φανταστικά. Τα πήρα φέτος φυστική χρωματάκι. Είναι για κάθε μέρα, για περπάτημα, πολύ καλά, απορροφούν τους κραδασμούς. Μαλακά, πολύ καλά υλικά. Για βόλτες, για τρέκινγκ, για φαράγγια, για βουνά, για τα νερά, για περπάτημα όλη μέρα, για τα ψώνια σας. Πάνε πολύ, με όλα. Με παντελόνες, φαρτιές, με κοντές παντελόνες, με shorts. Είναι φοβερό παπουτσάκι. Έχει βέλκρο, αυξομειώνει. Και επειδή τα ξαναβρήκα πάλι, τα έχουν τα λεφτάκια τους. Τα πήρα νομίζω 110. Αλλά στη δεκαετία θα τα ξαναγοράσω. Δηλαδή για το περπάτημά μου είναι ό,τι πρέπει, που μου αρέσει. Και κάθε μέρα. Είναι όμορφα. Απορροφούν τους κραδασμούς. Έχει βιμπράμ όλα. Είναι πάρα πολύ καλά. Δηλαδή τα παίρνω με κλειστά μάτια όταν τα βρίσκω. Παλιότερα αυτά που είχα αγοράσει πριν 10 χρόνια τα είχα αγοράσει από το εξωτερικό. Εδώ δεν τα είχα βρει, δεν ξέρω. Τώρα τα έχει φέρει νομίζω και ο Χόντος. Νομίζω και ο Χόντος Center, το Χόντος Center. Και κάπου αλλού τα είδα τώρα, δεν θυμάμαι, κάπου σε σταδίου. Αυτά και τα λέμε σύντομα σε επόμενο βιντεάκι. Και θα προσπαθήσω να είμαι πολύ πιο τυπική στα βίντεο μου. Να βάζω όσο πιο συχνά μπορώ. Φιλάκια!